φορά και έναν καιρό και σε ένα λόφο απόμερο, σε ένα κάστρο σκοτεινό με 13 ρολόγια που δεν δούλευαν, ζούσε ένας παγερός και κακότροπος δούκας και η ανιψιά του, η πριγκίπισσα Σαραλίντα. Εντάξει, αλλά ο πατέρας μου μένει στη Σόχνα. Χρειάζομαι 99 ημέρες, 33 να πάω, 33 να γυρίσω και 33 που θέλει πάντα ο πατέρας μου για να πάρει μια απόφαση. Ήταν 11 χρονών και μάζευε κεράσια στο δάσος και σφοδέλια. Συνάντησε στον δρόμο της τον βασιλιά Γκουέιν του Γιάρου με το ποδάρι του πιασμένο σε λυκοπαγίδα. «Κλάψε για μένα, κοριτσάκι», είπε ο βασιλιάς. «γιατί είμαι αξιοθρήνητος και γελίος με το ποδάρι έτσι πιασμένο στην παγίδα. Δεν είμαι πια ικανός». «Μα γιατί?» «Η κοπέλα με ελευθέρωσε από την παγίδα». Θαύμασε ο βασιλιάς βλέποντας πως τα είχε καταφέρει. «Όμως το πόδι μου είναι μουδιασμένο». Όταν οι άνθρωποι έμαθαν για το μαγικό του το χάρισμα της Χάγκα, ερχόταν από μακριά με ζέστη, με χιόνι για να κλείπεις. Ό,τι τραγικό γινόταν, η Χάγκα έπρεπε να το μάθει και να γράψει. Οι άνθρωποι έρχονταν με βαριά καρδιά και φεύγανε ρουπίνια και μαργαριτάρια. Αν μπορείς να εγγίζεις τα ρολόγια και να μην δουλεύουν, τότε μπορείς να μην εγγίζεις τα ρολόγια και αυτά να δουλεύουν. Αυτό είναι λογική όπως το ξέρω και καταλαβαίνω. Κράτα το χέρι σου εδώ. Λίγο πιο μακριά. Λίγο πιο κοντά. Λίγο πιο πάνω. Λίγο πιο κάτω. Εκεί. Κοίτα να δεις. Κοίτα να δεις. Νομίζω ότι το πέτυχες. Μην κολληθείς. Δεν είναι ανιψιά μου. Την έκλεψα. Την έκλεψα από το κάστρο ενός βασιλιά. Τώρα ήρθε η σειρά μου. Πόσο λυπάμαι τα χρόνια που πήγαν χαμένα πριν γίνεις 21.